Γεια σας παιδιά, Τρελός Gamer εδώ και σήμερα θα κάνουμε κάτι διαφορετικό. Βασικά γιατί είπα Τρελός Gamer εδώ, αφού είμαστε στο καινούριο μας κανάλι. Τρελή Captains εδώ. Πετράν. Ναι, λοιπόν, Κάναμε καινούριο... Λοιπόν, αυτό το βίντεο θα ανεβεί και στους δύο, μπορεί. Μπορεί να κάνουμε διαφορετικό. Ένα κανάλι θα έχουμε, Πέτρο. Θα είναι στο κανάλι μας. Ναι, όμως δεν θα ανεβάσουμε. Δεν θα το ανεβάσουμε στο κανονικό μας κανάλια. Στα κανονικά μας κανάλια θα πούμε ότι κάναμε καινούριο κανάλι και τρελές συζητήσεις εγώ και ό,τι κάνεις εσύ. Λοιπόν, εγώ έπεσα. Λοιπόν, μία ανακοίνωση. Θα κάνουμε καινούριο κανάλι. Αυτό είναι το καινούριο μας κανάλι. Τρελή Captains 05. Έπεσα κι εγώ, φίλε μου. Θα κάνουμε βίντεο μόνο εμείς οι δύο, δεν θα μπαίνει κανένας άλλος. Είμαστε κολλητοί. Αλλά θα μπορούμε να κάνουμε μόνο εμείς οι δύο, χωρίς εγώ να έχω φύγει και ο κύριος Γιώργος να θέλει να κάνει ένα βίντεο 3. Μόνος μου. Να κάνει βίντεο με κάποιον άλλον, δεν γίνεται, μόνο εμείς οι δύο. Ούτε μόνος. Μόνο εμείς οι δύο. Ούτε μόνοι μας. Αυτό μόλις τώρα είπα. Ούτε μόνοι Προσπαθώ να πω βασικά. Και ναι. Λοιπόν, τα πάμε φοβερά. Εγώ θα ανεβάζω τα βίντεο μάλλον. Καμιά φορά και ο Πετράν όταν πάρει το καινούριο υπολογιστή, καμιά φορά όταν έχω εγώ δουλειά θα κάνει και αυτός record επίσης. Σε αυτά τα βίντεο... θα τα ανεβάζουμε και βασικά θα κάνουμε editing και μία εγώ θα βλέπετε πώς παίζω εγώ και μία ο Γιώργος. Ή βασικά θα ανεβάζουμε 2 βιντεάκια κάθε φορά, μία από το view του Captain και μία από το view το δικό μου. Αυτό δεν σημαίνει ότι θα αργούμε να κάνουμε βιντεάκια, μην φοβάστε. Πολύ μιλάμε, το ξέρουμε. Και ναι, πια ελάτε να κάνετε subscribe στο κανάλι μας. Και τώρα απλά παίζουμε. Skywars παίζουμε επειδή είναι όπως είπαμε ο Πετράν. Έχει πρόβλημα ότι δεν έχει τον υπολογιστή του. Άντε, πόσους μήνες ακόμα, Πετράν? Έναν μόνο. Ωραία. Ωραία, χτυπάει το κινητό. Ωραία. Δεν ακούγεται. Οκ. Δεν θέλω να ακουστεί τίποτα στο background. Παραλίγο να πέσω. Πετράν, πού είσαι? Ναι. Ανεβαίνω προς τα πάνω. Ποιος μου είναι? Ωραία. Νομίζω πως σε βλέπω. Φοράς Iron κράνος. Για βγάλε το shift. Εγώ δεν κρατάω shift. Ωραίο το text Ναι, να σε, βγάλε το shift. Ωραία, το αφήνω. Να σε. Μια χοροπίδα και χτύπαμε. Να σε. Έλα προς τα μένα, φίλε μου. Ωραία, επειδή έρχεσαι ένα κανάλι για μας, είμαστε πολύ καλοί φίλοι με τον Πετράν. Θα πάμε και οι δύο πολύ καλά με το κανάλι μας και εγώ έπεσα, ναι. Πήγα να σου ρίξει ένα poison και να πω ότι είμαστε πολύ καλοί φίλοι, αλλά τελικά δεν πρόλαβα. Ωραία, κόβω το... πέθανες. Ναι. Ωραία, πάμε και το τελευταίο Skywars για σήμερα. Πέσε. Πάμε το τελευταίο Skywars για σήμερα. Πρώτο βίντεο για το κανάλι μας. Θα είναι στο description στο κανονικό μου κανάλι. Like, subscribe, share στο Facebook μόνο σε μένα, αλλά πλάκα κάνω, δεν έχω Facebook για το κανάλι ακόμα. Facebook έχω, αλλά... Εγώ θέλω να έχω Facebook κι εγώ, αλλά θέλω για το κανάλι ιδιαίτερο. Ναι, αυτό. Δεν μπορώ να δώσω το κανονικό μου Facebook. Αυτό δεν είναι σωστό. Αυτό δεν είναι σωστό. Πρέπει να έχουμε καναλιού. Όχι, παραλίγο να γλιστρήσω με τον πάγο κάτω. Δεν έχει κανένα, ξέρεις. Έχει 2. Πού είναι? Το ένα είναι στην κορυφή. Να το. Και το άλλο είναι από τα πλάγια. Diamond Sword.
τέλος. Μακάρι να μην ακούτε τώρα το background μου. Μακάρι. Εμένα ελπίζω. Εσένα δεν ακούγεται πάντως για μένα. Όχι, δεν σε ακούγεται ούτε σένα. Οκ. Οκ, είμαστε εμείς οι δύο εναντίον κάποιου νου, άρα ναι. Εσύ είσαι στη μέση. Όχι. Ωραία, αυτός είναι στη μέση. Α, αυτό σημαίνει ότι όποιον βρω σε ένα νησάκι είσαι εσύ. Ναι. Είμαστε ακριβώς απέναντι νομίζω. Μάλλον γιατί δεν σε βλέπω πουθενά. Ωραία, εσύ πήγαινε στη μέση. Και εγώ πάω. Εγώ λίγο. Βασικά τώρα που δεν κοιτάει και πάει στα τσέστα πάνω. Εμένα με νομίζω ότι με κοιτάει και με στοχεύει με arrows. Αστόχησε! Το πήρε το arrow. Κάτσε να το πετύχω εγώ. Το πετύχα. Με πετυχαίνει. Πήγαινε πίσω, εγώ πάω τώρα. Κάλυψέ με, έρχεται σε μένα τώρα. Ναι, νομίζω. Εγώ έχω φτάσει mid. Έχω φτάσει mid, θα έρθεις. Αν δεν με βαράει. Γιολό! Όχι, με ρίξε! Όχι! Έλα τώρα! Πατάτες! Βασικά μάλλον μπορεί να προλάβουμε κι άλλο ένα. Βασικά να κάνουμε ένα series που θα παίζουμε μόνο Skywars για τώρα. Skywars series θα κάνουμε. Λοιπόν, Αυτό είναι το series. αυτό ήταν για σήμερα, τα λέμε στο επόμενο επεισόδιο. Και ναι, πες ένα για Captain. Γεια! Γεια από μένα. Ευχαριστώ πάρα πολύ που βάζετε το κανάλι μας Τρελή Captains 05 και θα σας δω στο επόμενο. Γεια σας.